Όποιος θέλει. Όποιος θέλει ρε, ελάτε. Άιντε! Θα την γυρίσει. Έλα ρε, δεν πειράζει. Πού πάτσα? Κάτι πάτησε, γλίστρησε. Όχι τίποτα. Θα τη βγάλει άλλος από πάνω. Ακόμα δεν κατέβει όμως, μην σταματήσει. Εσύ γιατί κατεβαίνεις? Πού θα σταματήσει? Όχι να το φέρει. Άρα θα περάμε την κάνει, μην κάνει όλο το Ιρλανδίο εδώ. Θες εδώ να σταματήσω? Πούρα. Εγώ δεν ξέρω φίλε, κατέ με έχω. Έλα! Ποιος? Σήκωσέ το κι άστο εκεί. Έλα! Μπορείς. Για πας, έλα βγάλ' το. Τώρα. Νίκο, έλα. Αυτό το πάρω από εκεί. Να το κατεβάσω από εδώ ρε. Από εκεί. Κάτσε Σπύρο. Κάτσε εκεί να βγει ο Νίκος ρε. Κάτσε εκεί να βγει ο Νίκος. Έλα Νίκο. Κάμερα. Αμά. Δεν μπορεί να πάει. Μπορεί. Ψηλιά. Οπότε. Πέτρο, πέταξε τώρα. Πού πάει? Όχι. Δεν είναι κουραστικό τώρα αυτό, τώρα μαθαίνεις την Ρε, χαβαλέ είναι αυτά ρε. Πολύ τα γουστάρω αυτά. Και άμα δεν δεύτερη φορά το πάρουμε εμείς. Θες να έρθεις Γιάννη? Κάτσε να κατεβεί. Αυτή είναι η ανηφόρα η δύσκολη. Το τρικό είναι αυτό, ναι. Όλα καλά, τώρα τα πάμε στα ποδάρια και τη φτιάνουμε. Γι' αυτό φίλε εγώ ποτέ δεν αφήνω μηχανάκι. Ναι. Γιατί τα ποδάρια κουράζουν πιο πολύ. Δεν το αφήνεις ποτέ να πάνε και να κατεβείς. Και δεν το δίνω και σ' άλλον εννοείται. Γιατί θα φύγει πάνω και εγώ μετά πρέπει να πάω πάνω. Νομίζω καλύτερα θα ήταν να ανεβείς ψηλά. Μη σε φύγει το φρένο τώρα, θα φας το δέντρο. Περίμενε. Μην πατάσεις το μπλέκτη. Έλα, ανέβα. Ανέβα και τσούλα του. Καλά, πάτα φρένα. Θα βγάλεις το Facebook, YouTube, φίλε, έχω σελίδα.
Ίσια ξεμιζίδι. Θα περνάς σήμερα. Ίσια κάτω. Σήμερα, αύριο, όλη μέρα θα περνώ. Αφού είναι και μια 15 βίντεο. Άστο. Ωραίος. Έλα! Λέει. Έχω κι άλλα, ρε. Από όλη τη χρονιά πέρυσι. Έχω μια τούπα δικιά σου. Πάνω εκεί την έχω δει. Κάτσε μαλάκα. Δεύτερη φορά δεν πέρασε. Άμα τρελάνει. Δεύτερη φορά. Πρώτη. Άμα ήταν δεύτερη να πήγες στον δρόμο. Μπορεί να πάρεις την πρώτα πάνω. Άμα περιμένεις πάνε εκεί. Κάτσε λίγο Γιάννη. Κάτσε λίγο. Μαλάκα τώρα θα κάτσει και μισή ώρα. Πάει να γίνει ένα πια. Καλά λέει, μη βγάζει πέτρες. Έλα Γιάννη. Φορά θα την πάρεις από εδώ κάτω, όχι πάνω εκεί. Απλό δεν έχει, δηλαδή πάνω παρακάτω εκεί. Το που θα αφήσεις εδώ και να στρίψεις θα έχεις μία ροή για πάνω. Μάρκο, άμα δεν είχε λάστιχο, έτσι και βγήκε τσίμα. Να ανάψω τις κουκές, δεν θα τις το κούλι. Σώπωσε το σύνδεσμο. Μας έτοιμα είσαι τότε που ανοίξεις ανεβέ. Το ξελάρ. Αυτή είναι. Ναι. Τότε που πήγαμε στις χίπηδες. Έλα. Κουτάω το κάναμε. Γιάννη, δεν προσπαθήσει, Γιάντσα. Θα προσπαθήσει. Τι Εντάξει, θα προσπαθήσει. Βέβαια. Αυτός με έχει πει τα έχω βλάκα στα μέτρη τηλέφωνο, δεν πήρε. Ένα βίντεο ρε φίλε με τούμπες δεν έχω. Άσε με εδώ να πάρω. Μεγάλο είναι. Όχι Σπύρο. Όχι ακόμα. Περίμενε. Ας το βγάλει ο Βασίλης το τελευταίο πάρει πρώτα. Θα δοκιμάσω είπα. Όχι, αυτό παίρνει λίγο τώρα. Κάτσε. Κατεβαίνει κανένας. Έλα Σπύρο. Να έρθει. Επόμενος. Πάει, έρχεται. Περίμενε. Να έρθει. Έλα Γιάννη. Έλα. Έλα.